Μπράβο, ρε, μπράβο. Μπράβο. Πολύ καλό, ρε. Έλα! Μπράβο! Άντε! Πω, πιο πολύ φωνάζουν, μην πάει τα παιδιά. Και ξέρεις τώρα έχουν αγχωθεί αυτοί. Έχουν αγχωθεί τα παιδιά. Τα δικά μας. Ναι. Κωστή, δεν έχουμε παίξει σε αγώνα. Είσαι λάθος. Σε μεγάλο γήπεδο δεν έχουν παίξει. Σε κακή μέρα. Πολύ καλό. Μπράβο. Έτσι, μπράβο. Όλοι οι άλλοι. Μπράβο, πολύ καλή παρέα. Πολύ καλό. Έτσι, μπράβο. Έτσι. Δεύτερο. Έτσι, μπράβο. Πολύ καλό. Και μέσα. Γκολ. Μπράβο. Κώστα, φύγε ρε Κώστα, να δούμε το γκολ, ρε Κώστα. Δεν το κάνει το γκολ και έκλειψε. Το γκολ έκλειψε. Μπράβο, έτσι, έτσι. Στο τέρμα μέσα! Κοντά στο τέρμα! Όλοι μέσα! Έλα να στο χωρίσουμε για βίουμε για Γκαούζο! Πάλι. Μέσα! Ωραίο! Μπράβο ρε Πάρη. Πάμε για Ούζα! Τώρα παίρνουμε! Αυτό ήταν. Όχι ρε λέω. Μπράβο! Πού σου ρε γαμώτο! Όχι. Δεν θέλει ρε, δεν θέλει, δεν θέλει. Ναι, δεν θέλει, δεν θέλει. Τέτοια. Βοήθα, βοήθα, μπράβο, έτσι, αυτό είναι. Μπράβο. Άρα, το άργησες, το άργησες. Καλή, καλή. Ωραία κίνηση. Άργησε όμως.